Νέες μέθοδοι και πρακτικές διδασκαλίας στην ειδική αγωγή παρουσιάστηκαν στη διάρκεια επιμορφωτικής συνάντησης που πραγματοποιήθηκε στον Πολύγυρο από τη Σχολική Σύμβουλο Ειδικής Αγωγής της 7ης Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Η σημερινή ημερίδα μας έχει στόχο δημιουργία, συναίσθηση και συνεργασία μέσα από καλές πρακτικές στην ειδική αγωγή. Έχει να κάνει με την εμπλοκή της ενσυναίσθησης, της δημιουργίας και της συνεργασίας στο έργο των εκπαιδευτικών, ώστε να υποστηρίξουμε τα παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες και να τα βοηθήσουμε σε μια συμπεριληπτική κοινωνία. Μέσα από την συνεργασία, μέσα από τη δημιουργία, την ενσυναίσθηση και τη συνεργασία των εκπαιδευτικών, μπορούμε να καταφέρουμε πολύ θετικά αποτελέσματα για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε τα παιδιά στην ένταξή τους στην κοινωνία. Το Ειδικό Σχολείο Πολυγύρου σήμερα καλωσορίζει όλους τους εκπαιδευτικούς ειδικής αγωγής στην πρωτεύουσα του νομού, τους εκπαιδευτικούς των επαγγελματικών εργαστηρίων, των τμήματων ένταξης, της παράλληλης στήραξης και των 2 ειδικών σχολείων της Προποντίδας και του Πολυγύρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Σύμβουλο Ειδικής Αγωγής, την κυρία Πατσίδου, η οποία είναι στο πλευρό μας όλα αυτά τα χρόνια και πασχίζει για πάνω από 500 σχολεία που είναι στην αρμοδιότητά της. Φυσικά και υπάρχουν προβλήματα στην ειδική αγωγή. Είμαστε πάντα μπροστά, εφαρμόζουμε καινοτόμα προγράμματα, προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά που έχουν ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες με ό,τι γνωρίζει ο καθένας, καταθέτοντας την ψυχή του. Θεματικές ενότητες αποτέλεσαν επίσης η διαφοροποιημένη διδασκαλία στην πράξη, η ανίχνευση και διαχείριση διαταραχών λόγου και ομιλίας, η ενεργητική ακρόαση των παιδιών στο ειδικό νηπιαγωγείο και η αξιολόγηση ειδικών μαθησιακών δυσκολιών, ο ρόλος του ψυχολόγου. Μέσα από δημιουργικές βιωματικές δραστηριότητες, τα παιδιά έχουν την ευκαιρία να δώσουν μέσα από τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους, να μας δώσουν πολύ θετικά αποτελέσματα μέσα από την καθημερινότητα του εκπαιδευτικού έργου. Είναι πάρα πολύ σημαντική η ενσυναίσθηση που σας τόνισε προηγουμένως η Σύμβουλος, να μπούμε στη θέση του άλλου, να καταλάβουμε τι θέλει ο άλλος. Και αυτά τα παιδιά πρέπει να τα προσφέρουμε αυτό, να μην νιώθουν μειονεκτικά, να ενισχύσουμε την αυτοεκτίμηση και την αυτοαντίληψή τους για να μπορούν να ενταχθούν στην κοινωνία. Και η κοινωνία θέλει ακόμα πολύ δρόμο φυσικά για να αποδεχτεί τα άτομα με αναπηρία. Είναι ένας μακρύς δρόμος και ένα μακρύ ταξίδι. Και όπως είπατε, είναι πολλές οι δυσκολίες με δεδομένο ότι υπάρχουν παιδιά με διαφορετικά, μαθητές δηλαδή με διαφορετικά προβλήματα, οπότε χρειάζεται και διαφορετική προσέγγιση. Βεβαίως, γι' αυτό και εφαρμόζουμε εξατομικευμένη διδασκαλία. Ένα τμήμα ειδικής αγωγής δεν έχει 20-25 μαθητές μέσα. Ο δάσκαλος εφαρμόζει ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα σε συγκεκριμένες απαιτήσεις του συγκεκριμένου μαθητή. Το να υποστηρίξουμε παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες είναι ένα πολύ δύσκολο έργο. Και πιστεύω ότι μέσα από τη συμμετοχή και την εμπλοκή όλων και την υπευθυνότητα όλων μπορούμε να βοηθήσουμε πάρα πολύ, είναι στο χέρι μας και ο ρόλος του ειδικού παιδαγωγού είναι παράγοντας βαρύνουσας σημασίας, όχι μόνο στο χώρο της ειδικής αγωγής, αλλά και στο να βοηθήσει να συνεργαστεί ο ειδικός εκπαιδευτικός με τον εκπαιδευτικό της γενικής αγωγής, με τον γονέα, με όλη την κοινωνία για να υποστηρίξει τα παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Η ημερίδα περιελάμβανε επίσης βιωματικό εργαστήριο με θέμα οι κοινωνικές δεξιότητες μέσα από το ταξίδι των συναισθημάτων.